Γεια σας, είμαι η Σταυρούλα Γιαλού για το Τανάγρα Live και σήμερα θα σας δείξω ασκήσεις για την πλάτη. Ξεκινάμε με τα χέρια μπροστά στο άνοιγμα των ώμων, πιέζω τα χέρια προς τα πίσω και μπροστά. Εισπνέω και εκπνέω. Η ενδυνάμωση της πλάτης θα μας βοηθήσει να έχουμε σωστή στάση σώματος. Εισπνέω και εκπνέω. Προσπαθώ να έχω τεντωμένα τα χέρια μου όσο πιο ψηλά μπορώ και μένω πάνω, κάνω μικρές πιέσεις προς τα πίσω. Εισπνέω, εκπνέω, μικρές πιέσεις προς τα πίσω και διατείνουμε μπροστά και συνεχίζουμε με τα χέρια ανοιχτά, λυγισμένα. Εκπνέω, μακραίνω πάνω, λυγίζω, τεντώνω, εισπνέω και εκπνέω. Προσπαθούμε να έχουμε ίσια την πλάτη μας. Εκπνέω πάνω και διατείνουμε τεντωμένο χέρι και αλλάζω και συνεχίζουμε σε θέση τραπεζάκι, χέρια στο άνοιγμα των ώμων, αντίθετο χέρι-πόδι. Ανεβάζω ψηλά και κατεβάζω. Πάνω εκπνέω, εισπνέω κάτω. Το κεφάλι είναι σε ευθεία με τη σπονδυλική στήλη. Μένουμε πάνω σταθερά, 30 δευτερόλεπτα μπορείτε να μείνετε. Αλλάζουμε. Πάνω και κάτω. Εκπνέω στο ανέβασμα. Κεφάλι σε ευθεία με τη σπονδυλική στήλη. Και μένουμε πάνω σταθερά. Επόμενη άσκηση, αντίθετο χέρι-πόδι, σταθερά πάνω. Λυγίζω και τεντώνω. Εισπνέω και εκπνέω. Σταθερά ψηλά, λυγίζω και τεντώνω. Και αλλάζουμε πάνω. Λυγίζω, τεντώνω. Εισπνέω, εκπνέω. Πολύ ωραία. Και τελευταία άσκηση, μπρούλικα. Πόδια λίγο ανοιχτά, χέρια πίσω από το κεφάλι. Ανεβάζω κορμό, τεντώνω χέρια πίσω. Εκπνέω πάνω. Το κεφάλι πάντα κοιτάει κάτω σε ευθεία με τη σπονδυλική στήλη. Εισπνέω, εκπνέω πάνω. Και μπορούμε να μείνουμε πάνω λίγα δευτερόλεπτα. Σιγά σιγά χαλαρώνουμε. Μένουμε λίγο κάτω. Πάνω καμπούρα να χαλαρώσει η σπονδυλική μας στήλη και αργά αργά βγάζω έξω το στήθος. Πάνω και κάτω πιέζω το στήθος αργά, εισπνέω και εκπνέω. Πολύ ωραία. Διατείνουμε λίγο ακόμα στο τέλος. Τεντωμένο χέρι πιέζω προς τα πίσω. Και αλλάζω. Κάνετε κάθε άσκηση για 1 λεπτό 3 φορές. Την κάθε άσκηση. Και αγκώνα ψηλά. Και αλλάζω. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι η Σταυρούλα Γιαλού για το Τανάγρα Live. Σας περιμένω την επόμενη εβδομάδα.